Προβλήματα αντί για λύση δημιούργησε η απόφαση του Υπουργείου Παιδείας να ακυρώσει το θέμα Γ4 της φυσικής, στο οποίο διαγωνίστηκαν οι υποψήφοι των πανελλαδικών την Παρασκευή. Λίγες ώρες μετά την ολοκλήρωση της εξέτασης, η εκπαιδευτική κοινότητα εντόπισε το λάθος και η Ένωση Ελλήνων Φυσικών εξέδωσε σκληρή ανακοίνωση κατά της Κεντρικής Επιτροπής Εξετάσεων, καλώντας τους βαθμολογητές να μην προχωρήσουν στη διόρθωση των γραπτών. Χρειάστηκαν αλλεπάλληλες συσκέψεις της Επιτροπής για να καταλήξουν αργά το απόγευμα στην απόφαση να ακυρώσουν το θέμα και οι αντίστοιχες μονάδες να κατανεμηθούν στα υπόλοιπα 3 θέματα. Γονείς, μαθητές και καθηγητές κάνουν λόγο για αδικία εις βάρος των υποψηφίων και δημιουργίας αρνητικού κλίματος. Η απόφαση του Υπουργείου Παιδείας να καταργήσει το Γ4 θέμα και να κατανείμει τα μόρια στα υπόλοιπα ζητήματα αδικεί τους μαθητές που κατανάλωσαν χρόνο και απαντήσαν σε αυτό το ερώτημα σύμφωνα με μια κοινά αποδεκτή λύση. Τιμωρεί και εμένα αλλά και πολλούς άλλους μαθητές μου που το έγραψαν σωστά, αλλά δεν έχουν γράψει σωστά το θέμα Γ2 και Γ3. Το θέμα αναμένεται να πάρει διαστάσεις, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες, την ερχόμενη εβδομάδα γονείς των υποψηφίων προτίθενται να προσφύγουν στη δικαιοσύνη κατά της απόφασης του Υπουργείου να ακυρώσει το θέμα. Σύμφωνα με τους εκπαιδευτικούς, πρόβλημα δεν έχει προκύψει μόνο από το λάθος ερώτημα, αλλά και από το σύνολο του διαγωνίσματος. Στο οποίο δεν ήταν διαβαθμισμένο, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να γίνει κατανομή των μαθητών ανάλογα με τις γνώσεις τους. Στις φετινές εξετάσεις, ο μεσαίος μαθητής έχει εξαφανιστεί όπως έχει εξαφανιστεί και η μεσαία τάξη από την Ελλάδα. Το Υπουργείο Παιδείας, βλέποντας το σάλο που έχει δημιουργηθεί, εξέδωσε ανακοίνωση θέλοντας να αποποιηθεί των ευθυνών του. Το Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, ύστερα από σχετικά ερωτήματα υποψηφίων, επισημαίνει ότι το μόνο αρμόδιο όργανο για την επιλογή των θεμάτων και τις οδηγίες προς τα βαθμολογικά κέντρα είναι η Κεντρική Επιτροπή Εξετάσεων.